Το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Ορεστιάδας, σε συνεργασία με το Δίκτυο Σχολείων Σχολικής Διαμεσολάβησης της Σχολής Επιστημών Αγωγής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, διοργάνωσε μία δράση αφιερωμένη στην Πανελλήνια ημέρα κατά της σχολικής βίας και του εκφοβισμού υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας. Στην εκδήλωση που έλαβε χώρα στην Κεντρική Πλατεία Ορεστιάδας με τίτλο «Ενώνουμε τις φωνές μας ενάντια στον εκφοβισμό με ένα τραγούδι», συμμετείχε η τετάρτη τάξη του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου, οι μαθητές της οποίας δημιούργησαν ένα πρωτότυπο τραγούδι με στίχους που προάγουν τη συμπερίληψη και την αλληλεγγύη. Κάθε χρόνο το σχολείο μας συμμετάσχει σε αυτή τη δράση, η οποία πρέπει να πω ότι είναι πανελλαδική και γίνεται στο πλαίσιο συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στο δίκτυο των σχολείων, στο οποίο συμμετέχει και το δικό μας το σχολείο. Όλη τη χρονιά γίνεται προετοιμασία για αυτή τη δράση μέσω τηλεδιασκέψεων, μέσω συνεργασίας των εκπαιδευτικών διαφόρων ειδικοτήτων, και να αναφέρω εδώ ότι πρόκειται για την τετάρτη τάξη του Δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Ορεστιάδας και τα δύο τμήματα, Δ1, Δ2. Στο Δ1 εκπαιδευτικός είναι ο κύριος Χατζηγεωργακίδης Γεώργιος, στο Δ2 η κυρία Σκυρβάνου Ευαγγελία, και σε συνεργασία με τη θεατρολόγο την κυρία Βεντουριέρη Νικολέτα και τη μουσικό Σουρλατζή Χριστίνα, τα παιδιά έγραψαν τους στίχους και τη μουσική, τα οποία θα μας το παρουσιάσουν σε λίγο. Τώρα να σας πω λίγα λόγια για αυτή τη δράση. Φορέας υλοποίησης, όπως είπαμε, είναι το Δίκτυο Σχολείων Σχολικής Διαμεσολάβησης της Σχολής Επιστημών Αγωγής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και του Δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Ορεστιάδας. Κάθε χρόνο στις 6 Μαρτίου, και η ώρα και οι τοποθεσίες καθορίζονται να είναι κάποια κεντρικά σημεία της πόλης, ώστε να το κοινωνήσουμε το μήνυμα σε όλη την τοπική κοινωνία και όχι μόνο. Γι' αυτό διαλέγουμε κάθε χρόνο την κεντρική μας πλατεία, που είναι και το σήμα κατά τεθέν της πόλης μας, ώστε να προβάλλουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αυτό το μήνυμα. Τώρα, ο τίτλος φέτος είναι «Ενώνουμε τις φωνές μας ενάντια στον εκφοβισμό με ένα τραγούδι». Τα παιδιά λοιπόν έφτιαξαν το τραγούδι, θα σας το παρουσιάσουν σε λίγο, αλλά και στις 11 η ώρα, με ένα συμβολικό τρόπο και τις φωνές τους, θα κάνουν κάποιο μουσικό θόρυβο, και ο ρυθμός αυτός θα συμβολίζει τη δύναμη της συλλογικότητας, την αποφασιστικότητα, να σπάσει η σιωπή και να ακουστεί το μήνυμα ότι κανένα παιδί δεν πρέπει να νιώθει μόνο του. Το σύνθημα είναι «Κανένα παιδί στο περιθώριο». Η δράση στοχεύει στην προώθηση αξιών, όπως η αποδοχή, η φιλία, η ενσυναίσθηση και η συνεργασία, δημιουργώντας ένα ασφαλές και υποστηρικτικό σχολικό περιβάλλον. Ανάλογες δράσεις γίνονται και εντός σχολείου σήμερα, παρουσιάζονται στα παιδιά τα υπόλοιπα, και η ίδια η δράση παρουσιάστηκε και στο χώρο του σχολείου. Σε συνεργασία με το Σύλλογο Γονέων, όπως βλέπετε ήρθαν και οι γονείς να συνδράμουν τα παιδιά. Προσπαθούμε όσο μπορούμε ενάντια σε αυτή τη γάγρανα της εποχής να σταματήσει επιτέλους και τα παιδιά να γίνουν κοινωνία όλου αυτού. Και όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και οι μεγάλοι. Τα παιδιά προετοιμάζονται αρκετό καιρό έτσι για την συγκεκριμένη μέρα, μαζί με τους δασκάλους τους λοιπόν. Θέλω λίγο να μου πείτε πώς τους φάνηκε έτσι όλη αυτή η διαδικασία. Είχαν απορίες σχετικά με αυτό το ζήτημα, σας ρωτούσαν πράγματα σχετικά με τον εκφοβισμό και τη βία? Πάντα τα παιδιά έχουν απορίες και ρωτάνε τα πιο απίθανα πράγματα. Φυσικά οι συνάδελφοι όλοι είναι προετοιμασμένοι ανάλογα για να απαντήσουν τις απορίες των παιδιών. Τους αρέσει εννοείται η δράση, γιατί όλα γίνονται με τη συνένεσή τους, τη συνένεση των γονέων. Και φυσικά με χαρά δέχτηκαν όλοι να συμμετάσχουν σε αυτή τη δράση. Είδαμε μια πολύ ωραία δράση από το Δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Ορεστιάδας εδώ στην Κεντρική Πλατεία. Ένα πολύ ωραίο δρόμενο από τα παιδιά, με ένα πολύ ισχυρό και ηχηρό μήνυμα. Ακριβώς, ένα μήνυμα που πρέπει να φτάσει από άκρη σε άκρη σε όλη την Ελλάδα, να ξεκινήσει από εδώ, από την πρώτη πόλη της Ελλάδας, της Ευρώπης όπως λέμε, και να φτάσει παντού, χάρη στο δεύτερο σχολείο, χάρη στη διευθύντρια, την κυρία Σκαρλατίδου Μαρία. Παρακολουθήσαμε αυτό το πολύ ωραίο δρόμενο από τα παιδιά, τα οποία θέλω να ευχαριστήσω πολύ. Δώσαν ένα μήνυμα με το δικό τους τρόπο, το οποίο θα πρέπει να φτάσει στα παιδιά όλης της Ελλάδας. Και μέσα από τη δική σας τηλεόραση νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε να το ακουμπήσουμε παντού. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο που μας τίμησε με την παρουσία του και στηρίζει τέτοιες προσπάθειες ο Δήμος μας των παιδιών. Είναι αυτό που σε κάνει να νιώθεις φόβο μου, είναι αυτό που σε κάνει
κάνει να νιώθεις τρόμο. Το σκοτάδι απόλυσε τη λίγη αργά. Είναι το bullying, παιδιά. Είναι το bullying, παιδιά. Σχολείο, δεν βρίζουμε, χτυπάνε, κανένας δεν μιλάει, μονάχα με κοιτάνε, σε άφαστος που λένε, αδύναμος χαζός, τα γέλους με το πίσω και το τόσο μικρός, με ενοχλεί η διαφορία, που να τη βρω την προστασία. Αχ, τόσο χρειάζομαι μια αγκαλιά, να νιώσω ασφάλεια ξανά. Μες στη δύναμη και μίλα, βγες μπροστά, νιώσε γαλήνη ξανά. Νιώσε τη λύπη μακριά, είναι αγόρες ξανά. Το πρωί ευτυχά θα το σκέφτεις που μαχώνουν, στα σύννεφα μαύρα οι φόβοι μεγαλώνουν. Θέλω να περάσω, φίλους δεν έχω, στο σπίτι με πονάει, άλλο δεν αντέχω. Μα δεν μπορώ τίποτα πια, τη λύπη και φόβο. Θέλω να πιάσω τον ύπνο μου στην Ελλάδα.